Άλλο ένα Happy Traveler ξεκινάει και σε αυτό το επεισόδιο θα εξερευνήσουμε την πρωτεύουσα του Βιετνάμ. Καλώς ήρθατε στο Ανόη. Το Ανόη, παρότι είναι η πρωτεύουσα της χώρας, δεν είναι η μεγαλύτερη πόλη της. Η μεγαλύτερη σε πληθυσμό πόλη της χώρας είναι το Χο Τσι Μίν στα νότια, η παλιά Σαϊγκόν, την οποία εξερευνήσαμε σε άλλο επεισόδιο Happy Traveler. Το Ανόη έχει περίπου 7,5 εκατομμύρια κατοίκους και βρίσκεται στα βόρεια της χώρας. Για σχεδόν 800 χρόνια, από το 1010 στο 1802, το Ανόη ήταν το πολιτικό κέντρο του Βιετνάμ. Αλλά κατά τη διάρκεια της δυναστείας των Γκιουγέν, από το 1802 ως το 1945, το Ανόη επισκιάστηκε από μια άλλη πόλη, την Χουέ. Από το 1902 όμως ως το 1954 αποτελούσε την πρωτεύουσα της Γαλλικής Ινδοκίνας. Δηλαδή όταν οι Γάλλοι ήταν εδώ, ναι μεν είχαν τη Σαϊγκόν στα νότια, αλλά η πρωτεύουσα της γαλλικής τους επιρροής εδώ στην Ινδοκίνα ήταν το Ανόη. Πριν όμως προχωρήσουμε με την εξερεύνηση της πόλης του Ανόη, πάμε να πούμε και μερικές βασικές πληροφορίες για τη χώρα την οποία μας φιλοξενεί. Πάμε να πούμε μερικά βασικά πράγματα για το Βιετνάμ. Το Βιετνάμ επίσημα ονομάζεται Σοσιαλιστική Δημοκρατία του Βιετνάμ και με κοντά στα 100 εκατομμύρια κατοίκους είναι το δεύτερο μεγαλύτερο κράτος στον πλανήτη μετά την Κίνα με κομμουνιστικό καθεστώς. Η χώρα έχει έκταση περίπου 331.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα που είναι περίπου 2,5 με 3 φορές η έκταση της Ελλάδας. Και η σημαία της χώρας είναι κόκκινη με ένα κίτρινο αστέρι. Αυτή εδώ. Ξεκινάμε την ξενάγησή μας στο Ανόη από ένα από τα πιο όμορφα σημεία της πόλης, από την λίμνη Χοάν Κιέμ, που ουσιαστικά σημαίνει η λίμνη του ανακτημένου σπαθιού ή απλά η λίμνη του σπαθιού. Η λίμνη, η οποία βρίσκεται στο ιστορικό κέντρο του Ανόη, έχει γλυκό νερό και έκταση περίπου 12 εκτάρια. Το πιο βαθύ της σημείο είναι 2 μέτρα, αλλά μέσο όρο το βάθος είναι 1,2 μέτρα. Η λίμνη έχει μήκος περίπου 750 μέτρα. Μπορείς να την περπατήσεις γύρω-γύρω και στη βόρεια πλευρά της υπάρχει ένα νησάκι, το Jead Island. Έχει εισιτήριο που κάνει 30.000 dong. Dong είναι τα λεφτά του Βιετνάμ και 30.000 είναι περίπου 1 ευρώ. Για να φτάσουμε στο νησάκι, που είναι ένα από τα πιο χαρακτηριστικά αξιοθέατα στην πόλη του Ανόη, περνάμε από αυτή την κόκκινη γέφυρα. Σε αυτό το νησάκι υπάρχει ο μόνιμος ναός, ο ναός του Jade Mountain όπως αποκαλείται, ή στα βιετναμέζικα Ngoc Son Temple. Πάμε να τον δούμε. Ο ναός αυτός φτιάχτηκε τον 18ο αιώνα προς τιμήν ενός στρατιωτικού ηγέτη του 13ου αιώνα, του Trang Hung Dao, ο οποίος 3 φορές κατάφερε να αποθήσει την εισβολή των Μογγόλων στην περιοχή του Βιετνάμ. Αυτές εδώ είναι οι χελώνες Ho Guom, που συνδέονται άμεσα με το μύθο από τον οποίο προέρχεται το όνομα της λίμνης. Η λίμνη του ανακτημένου σπαθιού ή αλλιώς η λίμνη του σπαθιού που επέστρεψε. Επέστρεψε στον κάτοχό του και ο κάτοχος του σπαθιού ήταν αυτές οι χελώνες. Το είχε το σπαθί ο βασιλιάς και το επέστρεψε στις χελώνες και λέγεται ότι από τον 15ο αιώνα μέχρι και σήμερα αυτό το σπαθί βρίσκεται κάπου θαμμένο μέσα στη λίμνη. Το νησί με το ναό δεν είναι το μοναδικό νησί της λίμνης. Κάπου στο κέντρο υπάρχει ένα άλλο νησάκι με έναν πύργο που λέγεται ο Πύργος των Χελώνων. Το νησί με τον Πύργο των Χελώνων παλαιότερα ήταν απλά ένα νησί στο οποίο ο βασιλιάς πήγαινε για να ψαρέψει. Το 1886 χτίστηκε αυτός ο συγκεκριμένος πύργος και χτίστηκε από έναν μουσικό, ο οποίος πήρε ειδική άδεια από τη γαλλική κυβέρνηση για να το χτίσει. Αυτός λοιπόν ο μουσικός έκτισε το συγκεκριμένο πύργο, ο οποίος ήταν αφιερωμένος στον Λελουά, ένας από τους πιο σημαντικούς ήρωες στην ιστορία του Βιετνάμ και ένας ήρωας συνδεδεμένος άμεσα με το μύθο των χελώνων και του χαμένου σπαθιού που μάθαμε πιο πριν. Αυτό εδώ είναι το πιο διάσημο, το πιο δημοφιλές πιάτο στο Ανόη. Λέγεται Pho Thai και είναι σούπα με noodles και μοσχάρι. Έχει μέσα και άλλες πρασινάδες, κόλιανδρο, διάφορα εδώ πέρα μυρωδικά. Μυρίζει λίγο έτσι σκορδίλα, αλλά δεν είναι καθόλου καυτερό. Πριν όμως ξεκινήσουμε να τρώμε, πρέπει να απολυμάνουμε τα χέρια μας. Και τα χέρια μας μοσχομυρίζουνε Πινόκιο.
Εν τω μεταξύ, αυτή εδώ η σούπα με το μοσχάρι κάνει περίπου 40.000 ντόγκ, περίπου 2 ευρώ. Από την ανατολική πλευρά της λίμνης του Σπαθιού ξεκινάει η γαλλική συνοικία του Ανόη. Μία από τις πιο όμορφες γειτονιές της πόλης, με πολλά απικιοκρατικά κτίρια που έφτιαξαν οι Γάλλοι. Θεωρείται η γειτονιά με την πιο όμορφη ευρωπαϊκή αρχιτεκτονική που σε κάνει για λίγο να νιώθεις ότι είσαι στο Παρίσι. Στην άκρη της γαλλικής συνοικίας συναντάμε και το άγαλμα του Λι Τάι Το. Ήτανε μονάρχης εδώ στο Βιετνάμ, ιδρυτής της δυναστείας των Λι. Ήταν ο έκτος κατά σειρά ηγεμόνας του Ντάι Βιέτ, του σημερινού Βιετνάμ, και βασίλεψε από το 1009 έως το θάνατό του το 1028. Αυτό είναι το κτίριο της κεντρικής κρατικής τράπεζας του Βιετνάμ και γύρω-γύρω τα άλλα μεγάλα κτίρια, και αυτά είναι κυρίως τράπεζες. Από όλη την παλιά πόλη του Ανόη, οι Γάλλοι επέλεξαν αυτό εδώ το συγκεκριμένο κομμάτι για να το ανοικοδομήσουν και να φτιάξουν καινούρια κτίρια. Σήμερα οι περισσότερες από αυτές τις αρχιτεκτονικές κατασκευές είναι κυβερνητικά κτίρια, ενώ κάποια άλλα είναι ξενοδοχεία. Και δεν είναι μόνο τα πανέμορφα μεγάλα κτίρια που σε κάνουν να νιώθεις ότι είσαι κάπου στην Ευρώπη. Είναι ολόκληρη η ρουμοτομία αυτής της γειτονιάς. Με τους μεγάλους δρόμους, τα φαρδιά πεζοδρόμια, τα πάρκα, με τα συντριβάνια. Όλο το σκηνικό μυρίζει Ευρώπη. Όλα αυτά τα αρχιτεκτονικά κοσμήματα χτίστηκαν κυρίως τέλη 19ου αιώνα και αρχές 20ου αιώνα. Όπως και εκείνη την εποχή της Γαλλικής Ινδοκίνας, ακόμα και τώρα αυτή εδώ η γειτονιά είναι η πιο αριστοκρατική της πόλης. Εδώ θα βρεις τα πιο ακριβά ξενοδοχεία και επίσης τα πιο ακριβά μαγαζιά. Και όπως καταλάβαμε και από τις πολλές τράπεζες που είδαμε πιο πριν, αυτή εδώ η γειτονιά είναι και το οικονομικό κέντρο του Ανόη. Δεν θα πούμε όλου του Βιετνάμ, γιατί το οικονομικό κέντρο της χώρας είναι κάτω, στη Σαϊγκόν, στη Χο Τσι Μιν. Και αν υπάρχει ένα κτίριο που αποτελεί την επιτομή του περάσματος των Γάλλων από το Ανόη, αυτό δεν θα μπορούσε να μην είναι άλλο από την όπερα της πόλης. Η όπερα του Ανόη πήρε 10 χρόνια για να φτιαχτεί και πρωτοάνοιξε στις 9 Δεκεμβρίου του 1911. Και μπορεί ένα κομμάτι της πόλης να αποπνέει αυτό το γαλλικό αέρα. Το μεγαλύτερο όμως οικιστικό κομμάτι του Ανόη είναι πολύ απλές κτηριακές κατασκευές. Είμαστε στην περιοχή που βρίσκεται το αυτοκρατορικό ανάκτορο και εκεί πέρα πίσω είναι το μαυσολείο του Χο Τσι Μιν, του μεγάλου ηγέτη του Βιετνάμ. Εδώ η περιοχή γενικότερα είναι η έδρα της κυβέρνησης του Βιετνάμ. Υπάρχουν πολλά μεγάλα κυβερνητικά κτίρια, τα πιο σημαντικά υπουργεία και το Προεδρικό Μέγαρο. Βρήκαμε την επίσημη είσοδο για να μπούμε μέσα στο χώρο του μαυσολείου. Είναι από την πίσω πλευρά και εδώ γίνεται και ο έλεγχος ασφαλείας. Αυτό εδώ είναι το μαυσολείο του Χο Τσι Μιν, ίσως το πιο ιερό για τους Βιετναμέζους μέρος σε όλη τη χώρα. Μπήκαμε μέσα, δεν υπάρχει είσοδος, είναι δωρεάν, απλώς μέσα δεν μπορείς να τραβήξεις καθόλου φωτογραφίες και βίντεο, υπάρχουν φρουροί παντού. Μπαίνεις μέσα, ακολουθείς ένα διάδρομο, ανεβαίνεις πάνω σε ένα χώρο ο οποίος έχει πάρα πολύ κρύο και στο κέντρο του είναι η σωρός του Χο Τσι Μιν. Είναι σε ένα φέρετρο με τζάμι και μπορείς να το δεις, έχουν βάλει και φως και είναι πάρα πολύ ιδιαίτερη η ενέργεια του χώρου. Δίπλα στο μαυσολείο βρίσκεται το Προεδρικό Μέγαρο του Βιετνάμ, αυτό το εντυπωσιακό κίτρινο κτίριο που έφτιαξαν οι Γάλλοι το 1900. Στο Προεδρικό Μέγαρο που χρησιμοποιείται κανονικά από την κυβέρνηση του Βιετνάμ δεν μπορούμε να πάμε πιο κοντά. Μπορούμε να έρθουμε όμως να δούμε το σπίτι στο οποίο από το 1954 έως το 1958 έζησε και εργάστηκε ο Χο Τσι Μιν. Εκτός από το σπίτι με την τραπεζαρία, το καθιστικό και το γραφείο, υπάρχουν και διάφορες ιστορικές πληροφορίες, καθώς και τα αυτοκίνητα τα οποία χρησιμοποιούσε ο Χο Τσι Μιν όταν ζούσε εδώ. Το χώρο αυτό επισκέπτονται και πάρα πολλές σχολικές εκδρομές. Και γενικά πέρα από την ιστορικότητά του, το μέρος έχει και φυσική ομορφιά με υπέροχους, πολύ καλά προσεγμένους κήπους. Αυτό είναι το House of Stilts, το σπίτι πάνω σε κολόνες. Σε αυτό εδώ το συγκεκριμένο σπίτι, ο Χο Τσι Μιν πέρασε το μεγαλύτερο κομμάτι κατά την εποχή της διακυβέρνησης της χώρας από αυτόν, όπου αφιέρωνε χρόνο για σκέψη, συγγραφή και συναντήσεις με τους συνεργάτες του. Εδώ σε αυτούς τους κήπους συναντάμε και την ιστορική One Pillar παγόδα του 1049. Πάμε τώρα να δούμε και το μουσείο του Χο Τσι Μιν. Ο Χο Τσι Μιν, που είχε το ψευδόνυμο Uncle Ho, δηλαδή θείος Χο, γεννήθηκε το 1890 και διατέλεσε πρόεδρος του Βιετνάμ από το 1945 ως το θάνατό του το 1969. Πέθανε πριν το τέλος του πολέμου και έτσι δεν πρόλαβε να δει το όραμά του να πραγματοποιείται, δηλαδή να δει τη χώρα του ενωμένη και ελεύθερη. Ήρθαμε να δούμε τώρα και το βοτανικό κήπο του Ανόη. Βρίσκεται πίσω από το Προεδρικό Μέγαρο.
Οι ντόπιοι αποκαλούν αυτό το πάρκο που σχεδίασαν Γάλλοι κάπου το 1900 Μπαχ Τάο και με 10 εκτάρια καταπράσινης έκτασης σήμερα θεωρείται ένας από τους πνεύμονες της πόλης. Στη βόρεια πλευρά της περιοχής όπου βρίσκεται το Προεδρικό Μέγαρο ξεκινάει η μεγαλύτερη λίμνη της πόλης, η λεγόμενη Δυτική Λίμνη. Στο κέντρο αυτού του λεπτού δρόμου που ενώνει δύο διαφορετικές όχθες της λίμνης υπάρχει ένας ναός με μια ψηλή παγόδα. Αυτός είναι ο ναός με την παγόδα που λέγεται Τρανκόκ, αλλά δυστυχώς αυτή τη στιγμή είναι κλειστός. Κλείνει το μεσημέρι μεταξύ 11.30 και 1.30. Είναι εδώ μια κυρία που πουλάει ψαράκια και πουλάκια. Και αρχικά λέω δεν είναι δυνατόν να τα αγοράζει κάποιος για να τα φάει αυτά. Και όχι, δεν είναι δυνατόν, δεν είναι γι' αυτό το λόγο. Αγοράζεις το ψαράκι και πηγαίνεις και το πετάς στη λίμνη, το ελευθερώνεις. Και αυτό είναι για καλή τύχη. Λοιπόν ψαράκι, σήμερα είναι τυχερή σου μέρα να μου φέρεις και εσύ λίγο γούρι. Άντε. Yeah. Και λογικά κάποιος θα το ψαρέψει το ψαράκι και θα το ξαναφέρει εδώ πέρα για να το ξαναπουλήσει η κυρία σε κάποιον που θα το πετάξει για γούρι μέσα στη λίμνη. Και επειδή σε αυτή τη λίμνη από την άλλη μεριά είχε κάτι βάρκες ποδήλατα που μπορούσες να νοικιάσει και να κάνεις βόλτα, ήρθαμε οικογενειακώς για βαρκάδα ποδηλατάδα με τον Κύκνο. Και αφού χαλαρώσαμε και απολαύσαμε τη γαλήνη της λίμνης, επιστρέψαμε στο κέντρο της πόλης, αυτή τη φορά βράδυ, για μια ιδιαίτερη βόλτα. Όταν πέσει το σκοτάδι, η πόλη του Ανόη συνεχίζει να είναι ολοζώντανη, ειδικά στο κέντρο της, γύρω από τη λίμνη. Γύρω από τη λίμνη του Σπαθιού. Το βράδυ η κόκκινη γέφυρα που οδηγεί στο νησάκι στη λίμνη του Σπαθιού είναι ακόμα πιο κόκκινη, έχει και κόκκινα φώτα. Η περιοχή γύρω από τη λίμνη θεωρείται από τις καλύτερες περιοχές για να μείνεις στο Ανόη, είσαι κοντά σε όλα και επίσης έχεις ένα πανέμορφο μέρος για βόλτες οποιαδήποτε ώρα της ημέρας. Ειδικά το βράδυ, ο περίπατος γύρω από τη λίμνη θεωρείται ό,τι πιο ρομαντικό μπορείς να κάνεις στο Ανόη. Εδώ η παλιά συνοικία του Ανόη είναι και παράδεισος για street food. Αυτό εδώ είναι το διάσημο κουκλοθέατρο του Ανόη. Βασικά είναι υδροκουκλοθέατρο. Είναι μια πολύ special παράσταση που πρέπει οπωσδήποτε να δούμε. Αυτό εδώ το θέατρο είναι από το 1961 και η παράσταση έχει τις ρίζες της στον 10ο αιώνα, την εποχή των δυναστιών εδώ στο Βιετνάμ. Τελείωσε, ωραίο ήτανε. Άρεσε πολύ και στα παιδιά και πολύ ιδιαίτερο και πολύ παραδοσιακό. Νομίζω κάτι που οπωσδήποτε κάποιος ταξιδιώτης πρέπει να κάνει αν έρθει στο Ανόη. Ανεβήκαμε σε μηχανάκι για να πάμε λίγο από την άλλη πλευρά του ποταμού. Αυτός είναι ο ερυθρός ποταμός, το κόκκινο ποτάμι. Η πόλη του Ανόη είναι από την άλλη μεριά, από τα δυτικά. Και από εδώ όμως υπάρχει κομμάτι της πόλης που λέγεται Long Bien. Πρακτικά είναι ξεχωριστή πόλη, αλλά ουσιαστικά είναι κομμάτι του Ανόη. Εδώ είναι μια πιο οικιστική περιοχή που έχει αναπτυχθεί τα τελευταία χρόνια, καθώς επεκτείνεται η πόλη προς τα δυτικά. Και τώρα θα ανεβούμε στην παλιά γέφυρα του σιδηροδρομικού σταθμού. Ακόμα περνάνε τρένα από εδώ και δεξιά-αριστερά έχει μικρό δρόμο για μηχανάκια και ποδήλατα. Από εδώ δεν περνάνε αυτοκίνητα. Ωραία, και τώρα θα κατεβούμε λίγο και θα συνεχίσουμε με τα πόδια για να δούμε τη γέφυρα ακόμα καλύτερα.
Αυτός λοιπόν είναι ο Ερυθρός ποταμός, το κόκκινο ποτάμι. Το ποτάμι περνάει από την πόλη του Ανόη, βασικά περνάει από τη δυτική πλευρά του κέντρου της πόλης. Είναι ένα από τα πιο σημαντικά ποτάμια σε όλη την Ινδοκίνα. Πηγάζει από την Κίνα, περίπου το 60% του είναι στην επικράτεια της Κίνας. Μετά μπαίνει στο Βιετνάμ για άλλα περίπου 400 χιλιόμετρα και καταλήγει στον κόλπο του Τονκίν, στη νότια θάλασσα της Κίνας. Ο Ερυθρός ποταμός είναι γνωστός και για τις βίαιες πλημμύρες του εξαιτίας των μεγάλων διακυμάνσεων στον όγκο νερού ανάλογα με την εποχή. Για τον λόγο αυτό, κοντά στο δέλτα του ποταμού υπάρχει ένα πολύπλοκο δίκτυο αναχωμάτων που ξεκίνησε να φτιάχνεται τον 11ο αιώνα και έχει σκοπό να προστατεύει τις περιοχές του ποταμού από τις πλημμύρες. Αυτή η γέφυρα, που έχει 2,4 χιλιόμετρα μήκος, φτιάχτηκε μεταξύ του 1899 και του 1904 από Γάλλους αρχιτέκτονες. Και μπορεί αυτή εδώ τη γέφυρα να τη σχεδίασαν Γάλλοι, αλλά την έφτιαξαν Βιετναμέζοι. Η κατασκευή της χρειάστηκε περίπου 3.000 Βιετναμέζους εργάτες. Και τώρα σε αυτό το σημείο θα σας αφήσω να μαντέψετε ποιος Γάλλος πολιτικός μηχανικός ήταν ο σχεδιαστής αυτής της γέφυρας. Για κοιτάξτε λίγο αυτές τις σιδεριές, σας θυμίζει κάτι? Λογικά το μαντέψατε. Είναι ο Γουστάβιος Άιφελ, ο δημιουργός του αγάλματος της ελευθερίας και του πύργου του Άιφελ και του ταχυδρομείου στο Χο Τσι Μιν, στη Σαϊγκόν. Ναι, ο Άιφελ σχεδίασε και αυτή τη γέφυρα. Πετύχαμε και το τρένο να περνάει. Επιβατικό τρένο. Σε πολλά σημεία στις όχθες του ποταμού υπάρχουν ψαροκαλύβες με ψαροκάικα, με διάφορα μικρά βαρκάκια και διάφορα σπιτάκια που είναι πάνω στο νερό. Υπάρχει εντωμεταξύ ένα μεγάλο κομμάτι της γέφυρας που συνεχίζει πάνω από στεριά. Εδώ από κάτω υπάρχουν πολλές καλλιεργήσιμες εκτάσεις. Μπανανιές, ρύζια, καλαμπόκια, τα πάντα. Και κοιτάξτε τι γίνεται εδώ. Αυτό εδώ το κομμάτι με τις μπανανιές είναι πρακτικά ένα νησί. Υπάρχει μέρος του ποταμού και από αυτή εδώ την πλευρά. Και να μερικές γραφικές ψαροκαλύβες. Και τώρα, ενώ είμαστε ακόμα στη γέφυρα, έχουμε ξεκινήσει να μπαίνουμε στο κέντρο της πόλης. Ήμασταν πάνω από νερό, μετά πάνω από δέντρα και τώρα είμαστε γύρω από σπίτια. Και εδώ κοιτάξτε πόσοι άπειροι ανανάδες παίζουνε. Αυτός είναι ο σταθμός του τρένου από τη μία μεριά του ποταμού. Λέγεται Long Bien, όχι επειδή από εδώ είναι το Long Bien, αλλά επειδή από εδώ παίρνεις το τρένο για να πας απέναντι στο Long Bien. Πριν φύγουμε από εδώ να τσιμπήσουμε κάτι. Βάζω τα πιτατάκια μέσα σε ταπεράκι για να μην τσαλαπατηθούν. Υπεραγαπημένο σνάκι, ιδιαίτερα υγιεινό επειδή δεν είναι τηγανιτό. Είναι ψημένο στο φούρνο με ελαιόλαδο. Και αυτά είναι από τα υπεραγαπημένα με γεύση πίτσα. Περπατήσαμε λίγο ακόμα και καταλήξαμε στο πολύ κέντρο της πόλης, στο σημείο που υπάρχουν οι περισσότερες αγορές και τα μαγαζιά, στη διάσημη παλιά γειτονιά του Ανόη. Εν τω μεταξύ, εδώ στην παλιά γειτονιά του Ανόη έχει μερικά πολύ παλιά πανέμορφα σπίτια. Κοιτάξτε αυτά τα κτίρια. Η παλιά γειτονιά έχει και δεύτερο όνομα, λέγεται και οι 36 δρόμοι, επειδή ουσιαστικά είναι 36 δρόμοι που απαρτίζουν αυτό εδώ το κέντρο. Αυτή εδώ η γειτονιά ουσιαστικά αναπτύχθηκε κατά τη διάρκεια της δυναστείας των Λε και των Τραν. Ήταν εκείνη την εποχή που κάτοικοι της ευρύτερης περιοχής, κυρίως αγρότες, άφησαν τα χωράφια τους και ήρθαν να εγκατασταθούν σε αυτό εδώ το μέρος ανάμεσα στο αυτοκρατορικό παλάτι και τον Ερυθρό ποταμό. Είμαστε στην καρδιά της παλιάς συνοικίας του Ανόη και αυτός εδώ λέγεται ότι είναι ο πιο παλιός ναός σε όλη την πόλη. Είναι ο ναός Μπαχμά. Όλα αυτά είναι προσφορές. Κοιτάξτε πόσο όμορφα και τακτοποιημένα είναι. Έχει και μπύρες. Αυτός ο ναός φτιάχτηκε όταν μεταφέρθηκε η πρωτεύουσα από τη Χοαλού
εδώ πέρα στο Ανόη, που τότε λεγόταν Θαγκλό, λίγο μετά το 1000 μετά Χριστόν, δηλαδή κάπου το 1010. Το όνομα αυτού του ναού, Μπαχμά, σημαίνει λευκό άλογο. Ο ναός του Λευκού Αλόγου. Υπάρχει ένας μύθος που σχετίζεται με την προέλευση του ονόματος αυτού του ναού. Λέγεται ότι όταν μεταφέρθηκε η πρωτεύουσα από τη Χοαλό εδώ πέρα στο Ανόη, ο βασιλιάς διέταξε να φτιαχτούν τείχη γύρω από την πόλη. Αυτά όμως τα τείχη συνεχώς διαλυόντουσαν, δεν μπορούσαν να χτιστούν. Τότε έστειλε τους στρατιώτες να προσευχηθούν σε αυτόν εδώ τον ναό και όταν προσευχήθηκαν, βγήκε μέσα από τον ναό ένα άσπρο άλογο. Αυτό το άλογο πήγε και έκανε γύρω-γύρω την πόλη και πάτησε ακριβώς στα σημεία που μετά ο βασιλιάς διέταξε να χτιστούν τα τείχη. Εκείνα τα τείχη χτίστηκαν και έμειναν εκεί, δεν έπεσαν. Γι' αυτό λόγο αυτόν εδώ τον ναό τον ονόμασαν τον ναό του Λευκού Αλόγου. Το Λευκό Άλογο αργότερα, μέχρι και σήμερα, λατρεύτηκε σαν θεός που προσφέρει δύναμη και προστασία. Σήμερα, εκτός από κάθε λογής μαγαζί εδώ πέρα στην παλιά γειτονιά του Ανόη, έχει και άπειρα φαγάδικα. Θεωρείται το καλύτερο μέρος για να κάτσεις να φας σε όλο το Ανόη. Και εννοείται θα το κάνουμε αυτό, αλλά μια άλλη μέρα που θα την αφιερώσουμε full στο φαγητό. Θα κάνουμε ένα food tour εδώ στην παλιά γειτονιά του Ανόη. Στο κανάλι μας στο YouTube θα ανεβάσουμε ένα βίντεο με το food tour που κάναμε στο Ανόη. Θα είναι ένα από τα καλύτερα βίντεο της σειράς «Έφαγα τον κόσμο» που ανεβάσαμε ποτέ. Και αυτά εδώ τα σοκάκια από τα οποία δεν περνάνε αυτοκίνητα και είναι γεμάτα με μαγαζάκια και κυρίως φαγάδικα, είναι το σήμα κατά τεθέν της παλιάς γειτονιάς του Ανόη. Σε ό,τι έχει να κάνει με ρούχα, στο Βιετνάμ έχει μεγάλη παραγωγή, γι' αυτό το λόγο μπορεί να βρεις πάρα πολύ οικονομικά πράγματα και σε καλή ποιότητα. Μπορείς να βρεις t-shirt με 2-3 το πολύ ευρώ. Βγήκαμε και πάλι στη λίμνη του Σπαθιού, στη βόρεια πλευρά της οποίας βρίσκεται η παλιά γειτονιά την οποία εξερευνήσαμε. Πάμε τώρα να ανέβουμε εκεί πέρα πάνω για να δούμε τη λίμνη από ψηλά. Να, εδώ είναι η είσοδος, μπήκαμε στο σανσέρ και ανεβήκαμε πάνω στον τελευταίο όροφο, τον 5ο. Αυτό πρέπει να είναι το καφέ με την καλύτερη θέα σε όλη την πόλη. Σε έφερα για καφέ ή χυμό στο καλύτερο μέρος της πόλης, με την καλύτερη θέα. Έχει πολύ ωραία θέα, αλήθεια είναι αυτό. Όλη η λίμνη στο πιάτο. Εδώ το μέρος που ήρθαμε, το καφέ, λέγεται Λαϊκά. Δεν ξέρω αν το προφέρω σωστά, αλλά εγώ θα το λέω Λαϊκά. Ήρθαμε στα Λαϊκά και θα πάρουμε να πιούμε κανένα χυμό, αλλά έχει και πολύ περίεργους καφέδες. Γενικά εδώ πίνουν πολύ περίεργους καφέδες. Πήρα έναν με κρέμα τυρί και παγωτό καρύδα. Να το, καφέ cheesecake σε ποτήρι. Δεν καταλαβαίνω και τίποτα, καλό είναι. Εξελιγμένο φραπόγαλο. Καλημέρα! Μια νέα μέρα ξεκινάει στο Ανόη του Βιετνάμ. Είμαστε στο κέντρο της πόλης και αναζητούμε μεταφορικό μέσο. Αυτά τα ποδήλατα είναι ό,τι πιο κλασικό και παραδοσιακό για τρόπος μετακίνησης στο κέντρο της πόλης. Έχουμε και χάρτη του κέντρου της πόλης με τα αξιοθέατα. Έχει και χώρο κάτω για τα πόδια και για την τσάντα. Τέλεια είναι. Και κοιτάς μπροστά. Αυτό είναι το ωραίο. Αυτός είναι ο καθολικός ναός του Αγίου Ιωσήφ του 1886. Είναι η παλαιότερη εκκλησία στην πόλη του Ανόη. Αυτά τα παραδοσιακά τρίκυκλα λέγονται cyclos και είναι ένας πολύ κλασικός τρόπος για να κάνεις τουριστική βόλτα. Δεν είναι τόσο τρόπος μετακίνησης, γιατί δεν πηγαίνουν πολύ γρήγορα, αλλά είναι ένας τρόπος να απολαύσεις το κέντρο από μια άλλη οπτική γωνία. Τώρα πια ένας ντόπιος θα πάρει ένα ταξί μηχανάκι για να πάει κάπου και αυτά εδώ χρησιμοποιούνται κυρίως για τουριστικούς λόγους, δηλαδή για τουριστικές βόλτες σαν αυτή που κάνουμε. Η βόρεια πλευρά του ιστορικού κέντρου είναι το πιο εμπορικό του κομμάτι και εδώ βρίσκεται και η κεντρική αγορά της πόλης, η Cho Dong Huan, η τεράστια κλειστή αγορά που όχι μόνο μέσα έχει άπειρα μαγαζάκια αλλά και γύρω γύρω. Πάμε να τη δούμε εσωτερικά.
Η ιστορική αυτή αγορά πρωτοφτιάχτηκε από τους Γάλλους το 1889 και κατά τη διάρκεια της ιστορίας της καταστράφηκε και ανακαινίστηκε αρκετές φορές. Τελευταία μεγάλη ανακαίνιση έγινε το 1994 μετά από μια καταστροφική πυρκαγιά. Το κτίριο της αγοράς είναι πολύ μεγάλο, έχει 3 πολύ ψηλούς ορόφους. Η οροφή μοιάζει με γηπέδου, έχει μέσα συντριβάνι και κυρίως τα προϊόντα που βλέπουμε εδώ πέρα είναι ρούχα, σουβενίρ, μικροαντικείμενα, παπούτσια, τσάντες, τέτοια πράγματα. Και εννοείται πως η αγορά συνεχίζεται και σε όλα τα μικρά στενάκια που βρίσκονται γύρω από το κεντρικό κτίριο της αγοράς. Στην ανατολική πλευρά της αγοράς βρίσκουμε κυρίως τρόφιμα. Εδώ είναι η υπαίθρια αγορά τροφίμων. Εκτός από ολόφρεσκα προϊόντα υπάρχουν και πάρα πολλά αποξηραμένα. Και εδώ τρώνε πάρα πολύ τα αποξηραμένα ψάρια. Βασικά είναι πολύ κλασικός τρόπος για να τα συντηρούν. Αποξηραμένα ψάρια και θαλασσινά. Ακόμα και σουπιές, ακόμα και γαριδούλες. Ανάλογα με την εποχή που θα έρθεις εδώ θα δεις και διαφορετικά φρούτα και λαχανικά. Αλλά πάντα ο κοινός παρονομαστής θα είναι αυτή η πανδεσία χρωμάτων. Αυτές εδώ είναι βιετναμέζικες ομελέτες. Θα κάτσουμε να φάμε. Βασικά κάτσαμε ήδη σε ένα από αυτά τα μικρά παιδικά τραπεζάκια που έχει. Πριν φάμε όμως, οπωσδήποτε να απολυμάνουμε τα χέρια μας πολύ μα πάρα πολύ καλά. Το αγαπημένο μας αντισηπτικό που ταξιδεύει μαζί μας παντού, με άρωμα φινόκιο το συγκεκριμένο και με καπάκι το οποίο έχει αντλία για εύκολη τοποθέτηση. Ωραία, μας φέρνουν σκέτα noodles που εμείς τα βάζουμε μέσα στη σούπα και μας φέρνουν και πρασινάδες, διάφορες πρασινάδες. Thank you. Και πολλές φορές, επειδή είμαστε σε μια ασιατική χώρα, πιστεύουμε ότι δεν θα βρούμε κάτι που να ταιριάζει στις δικές μας γεύσεις. Εντάξει, αυτό το λένε όσοι δεν είναι σαν εμένα ή σαν κάποιους από εμάς που λατρεύουν τις ασιατικές γεύσεις, αλλά ξέρω ότι πολλοί κόσμος λέει πω τι θα φάω εκεί πέρα. Ορίστε εδώ πέρα. Απλό χοιρινό κρέας ψημένο στα κάρβουνα. Πω, είναι λουκούμι τέλεια ψημένο και πάρα πολύ νόστιμο. Και είναι και χωρίς καθόλου κόκαλο. Και αν θες βάζεις και σκόρδο και τσίλι. Να και τα spring rolls. Πεντανόστιμα φρεσκοτηγανισμένα, απ' έξω το φύλλο ρυζιού, τραχανό και μέσα ένας πλούτος λαχανικών. Τέλεια, αυτό είναι γεύμα. Μετακίνηση με μηχανάκι. Let's go. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις εφαρμογή στο κινητό για να καλέσεις ένα μοτοταξί ή να βρεις κάποιον στον δρόμο, να ανέβεις και να πας εκεί που θες. Ήρθαμε στη δυτική πλευρά του κέντρου της πόλης για να δούμε το ναό της λογοτεχνίας, το Temple of Literature. Είναι ένα από τα πιο διάσημα αξιοθέατα στην πόλη του Ανόη και αποτελεί έναν αρχαίο κομφουκικό ναό. Ο ναός λογοτεχνίας είναι αφιερωμένος στον Κομφούκιο. Φτιάχτηκε το 1070 από τον αυτοκράτορα Λι Ταν Τόγκ. Ο ναός της λογοτεχνίας απεικονίζεται και στο χαρτονόμισμα των 100.000 Τόγκ. Μέσα στο χώρο του ναού βρίσκεται και η έδρα της Αυτοκρατορικής Ακαδημίας του Ανόη, που είναι το πρώτο και παλαιότερο πανεπιστήμιο σε όλη τη χώρα. Και εδώ στο χώρο που κάποτε ήταν το πανεπιστήμιο λειτουργεί ένα μικρό μουσείο με ιστορικά αντικείμενα εκείνης της εποχής. Πριν φύγουμε από αυτό το πανέμορφο και πολύ ήσυχο μέρος, αράξουμε να φάμε κάτι. Αγαπημένα ελληνικά μπισκοτάκια, digestive με 0% ζάχαρη. Και να πιούμε και έναν ντόπιο βιετναμέζικο καφέ. Αυτός είναι πάρα πολύ δημοφιλής καφές που το παίρνεις από mini market και από πάγκους στο δρόμο. Είναι, λέει, βιετναμέζικος καφές με γάλα και λέγεται καφέ σούα. Καφεδάκι λοιπόν και μπισκοτάρες.
Ένα πολύ χαρακτηριστικό στοιχείο που συναντάμε στην αρχιτεκτονική εδώ στο Ανόη είναι τα πολύ στενά σπίτια. Τα λεγόμενα σπίτια σωλήνες. Και ο λόγος που υπάρχουν αυτά τα στενά σπίτια είναι ότι τον 20ο αιώνα οι Γάλλοι εισήγαγαν έναν φόρο που αφορούσε όχι το εμβαδό του σπιτιού, αλλά το φάρδος. Πλήρωνες φόρο ανάλογα με το πόσο φαρδί ήταν το σπίτι σου. Αυτή είναι μια ιστορική φυλακή. Πάμε να τη δούμε μέσα. Αυτή εδώ τη φυλακή την έφτιαξαν οι Γάλλοι την εποχή της Γαλλικής Ινδοκίνας με σκοπό να φυλακίζουν μέσα τους αντικαθεστωτικούς. Όλους αυτούς που δεν θέλανε τους Γάλλους κυρίαρχους εδώ πέρα και θέλανε ένα ανεξάρτητο Βιετνάμ. Αργότερα, όταν έφυγαν οι Γάλλοι και όταν το Ανόη ήταν πρωτεύουσα του Βόρειου Βιετνάμ, αυτή εδώ η φυλακή χρησιμοποιήθηκε σαν κανονική φυλακή. Και μία πτέρυγά της φιλοξενούσε αιχμάλωτους πολέμους κατά τον πόλεμο του Βιετνάμ. Κοινώς Αμερικάνοι πιλότοι από βομβαρδιστικά που καταρρίπτονταν φυλακίζονταν εδώ. Αυτό εδώ το κομμάτι είναι αφιερωμένο στην εθνική αντίσταση του Βιετνάμ απέναντι στη γαλλική κυριαρχία. Εδώ πέρα σε αυτή τη φυλακή φυλακίστηκαν πολλές ιστορικές φιγούρες της χώρας που σήμερα θεωρούνται ήρωες. Αυτό εδώ ήταν το κασότ, τα μπουντρούμια, η απομόνωση. Για όσους από τους κρατούμενους δεν υπάκουαν τους κανόνες της φυλακής και έπρεπε να τους βάλουν σε ένα χειρότερο κελί. Και γενικά εδώ πέρα βλέπουμε ότι το φως ήταν ελάχιστο και ο χώρος ιδιαίτερα περιορισμένος. Όχι ότι πιο happy μπορούμε να επισκεφθούμε σε μια ξένη χώρα, αλλά ένα κομμάτι της ιστορίας της που οφείλουμε και να μάθουμε αλλά και να σεβόμαστε. Αυτός παίζει να είναι ο πιο ιδιαίτερος δρόμος στο κέντρο του Ανόη. Είναι ο δρόμος με τις γραμμές του τρένου. Περνάει μέσα από ένα στενό δρόμο της πόλης που έχει σπίτια και καφέ. Περιττό να πούμε πως επειδή είναι τόσο ιδιαίτερη αυτή η εικόνα, ο δρόμος αυτός έχει γίνει τουριστικό αξιοθέατο. Τρένα όμως δεν περνάνε πολύ συχνά πλέον από εδώ. Καθημερινές περνάει μόνο το βράδυ κατά τις 9. Και αν θες να δεις το τρένο να περνάει μέσα στη μέρα, πρέπει να έρθεις Σαββατοκύριακο. Περάσαμε έναν δρόμο με αυτοκίνητα και συνεχίζουμε στο διάσημο δρόμο του τρένου του Ανόη. Έχει και οδηγίες με κανόνες ασφαλείας, γιατί όταν περνάει το τρένο από εδώ δεν υπάρχει πολύς χώρος και τα πράγματα μπορεί να γίνουν αρκετά επικίνδυνα. Αυτό εδώ το κομμάτι του δρόμου του τρένου είναι πιο προσεγμένο και έχει πολλά μικρά καφέ και μπαρ. Λοιπόν, και επειδή το highlight είναι να έρθεις εδώ πέρα όταν περνάει τρένο, πάμε λίγο να τηλεμεταφερθούμε στο χρόνο και να ξαναέρθουμε ακριβώς σε αυτό εδώ το σημείο στιγμή που περνάει τρένο. Αλλά περιμένετε, μην τηλεμεταφερθώ στο χρόνο την ώρα που περνάει το τρένο και είμαι ακριβώς εδώ πέρα πάνω στις γραμμές. Και να είμαστε, επιστρέψαμε στο δρόμο με τη γραμμή του τρένου Σάββατο πρωί που περνάει το τρένο. Σε λίγο έρχεται, μας το πει η κυρία εκεί πέρα. Βασικά είναι και το δρομολόγιο τώρα, 9 παρά 10 περνάει το τρένο από εδώ. Εν τω μεταξύ, αυτό εδώ το κομμάτι του δρόμου με τις γραμμές είναι το πιο αστικό, έχει σπίτια, έχει μπουγάδες, είναι πιο παραδοσιακό και απλό. Από εκεί και πέρα, από το δρόμο και μετά, είναι το σημείο που είναι όλες οι καφετέριες, τα μπαρ, που είναι πιο τουριστικό. Έρχεται. Το τρένο! Ο δρόμος σταμάτησε για 3 λεπτά να περάσει το τρένο και κοιτάξτε τι έγινε από ποτηλιάρισμα. Χαμός από μηχανάκια. Λίγο πριν περάσει το τρένο, καταλαβαίνεις τι πρόκειται να ακολουθήσει. Όλοι αρχίζουν και μαζεύουν ποδήλατα, μαζεύουν παιδάκια, κατοικίδια και ετοιμάζονται για να περάσει το τρένο, το οποίο νιώθεις ότι έχει πολύ χώρο, αλλά όταν περνάει πραγματικά πιάνει όλο το δρόμο και θέλει ιδιαίτερη προσοχή. Πέρασε ένα τρένο πριν, το είδαμε από κάτω, τώρα θα περάσει άλλο ένα τρένο σε κάνα 5 λεπτό που θα το δούμε από πάνω.
Κουρεματάκι στο δρόμο. Ήρθαμε να δούμε το Μουσείο Πολεμικής Ιστορίας του Ανόη. Βρίσκεται δίπλα στην Imperial Citadel, την αυτοκρατορική πολιτεία που θα πάμε να δούμε μετά. Εδώ έχει πολλά πράγματα που συνδέονται με τον πόλεμο του Βιετνάμ 1955-1975. Στο χώρο του μουσείου βρίσκεται και ο πύργος της σημαίας του Ανόη, ένα από τα σύμβολα της πόλης. Φτιάχτηκε το 1812 από τη δυναστεία των Γκουιγέν και είναι ένα από τα λίγα κτίρια της πόλης τα οποία δεν καταστράφηκαν από τους Γάλλους όταν κατέκτησαν την Ινδοκίνα. Ο πύργος έχει ύψος 33,4 μέτρα και μαζί με τη σημαία φτάνει τα 41 μέτρα. Η σημαία του Βιετνάμ κυματίζει πάνω στον πύργο από τις 10 Οκτωβρίου 1954 μέχρι και σήμερα, μέρα νύχτα. Δεν έχει κατέβει ποτέ. Στον εξωτερικό χώρο του μουσείου έχει πολλά οχήματα από τον πόλεμο του Βιετνάμ. Και οχήματα σοβιετικής κατασκευής που είχε ο στρατός του Βορείου Βιετνάμ, αλλά και αμερικανικά οπλικά συστήματα και οχήματα που είτε καταλήφθηκαν είτε καταρρίφθηκαν. Πολλά από αυτά είναι καταστραμμένα. Απομεινάρια ενός χαμένου πολέμου. Ήρθαμε στο χώρο της αυτοκρατορικής πολιτείας του Ανόη, του αυτοκρατορικού παλατιού. Η αυτοκρατορική πολιτεία του Ανόη, που λέγεται Thang Long, είναι ένα συγκρότημα ανακτόρων το οποίο χτίστηκε από τη δυναστεία των Λι το 1011 μετά Χριστόν. Σε αυτό εδώ το χώρο υπήρχαν και άλλα ανάκτορα τα οποία καταστράφηκαν από τους Γάλλους όταν κατέκτησαν την Ινδοκίνα τον 19ο αιώνα. Αλλά και οι επόμενες δυναστείες, τον Τραν, τον Λε και τον Γκουγέν, και αυτοί χρησιμοποίησαν αυτό το χώρο σαν κεντρικό τους ανάκτορο. Στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, όταν οι Ιάπωνες εισέβαλαν και κατέλαβαν την Ινδοκίνα και το σημερινό Βιετνάμ, μετέτρεψαν κομμάτι αυτής της αυτοκρατορικής πολιτείας σε φυλακές. 4.000 Γάλλοι στρατιώτες κρατήθηκαν αιχμάλωτοι εδώ. Στις 31 Ιουλίου του 2010 η αυτοκρατορική πολιτεία του Ανόη μπήκε στη λίστα των μνημείων παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς UNESCO. Εδώ υπάρχει τρισδιάστατη απεικόνηση για το πώς ήταν το βασιλικό ανάκτορο πριν από 1000 χρόνια, την εποχή που φτιάχτηκε. Ανεβήκαμε στον πάνω όροφο της κεντρικής πύλης του ανακτόρου. Τι ωραία θέα από εδώ πέρα. Βασικά βλέπουμε και τον εσωτερικό εδώ χώρο στον οποίο κάνουν έργα. Είμαστε στο κέντρο της πύλης πάνω, που έχει την καλύτερη θέα. Κοιτάξτε πως φαίνεται η τεράστια αυλή. Και στο βάθος ο πύργος σημαίας. Εδώ στους χώρους του ανακτόρου υπήρχε και πολεμικό καταφύγιο. Διπλές πόρτες αυτόματες. Και έχει και ωραία δροσιά εδώ πέρα. Και το μεταξύ αυτό το καταφύγιο είναι επενδυμένο με ξύλο και είναι πολύ πιο όμορφο από το να ήταν σκέτο τσιμέντο. Εδώ ήταν το κέντρο επιχειρήσεων για τους Βόρειους στον πόλεμο του Βιετνάμ. Πίνακες και τεράστιος χάρτης. Άπειρα τηλέφωνα για το συντονισμό των στρατευμάτων, ασύρματη, φίλτρο αέρα για να καθαρίζει τοξικά πράγματα αν ρίχναν από πάνω. Και από εδώ άλλη έξοδος, έξοδος διαφυγής. Και αυτό εδώ είναι το λεγόμενο κτίριο D67. Ήταν το στρατηγείο του στρατού του Βόρειου Βιετνάμ όταν ήταν πάνω από τη γη. Όταν δεν χρειαζόταν να πάνε κάτω στο καταφύγιο, εδώ πέρα παίρναν όλες τις αποφάσεις για τον πόλεμο. Εδώ μέσα κερδίθηκε ο πόλεμος του Βιετνάμ. Και εδώ η τελική επίθεση στη Σαϊγκόν, τη σημερινή Χο Τσι Μιν, που κατακτήθηκε το 1975 στις 30 Απριλίου και τότε έληξε ο πόλεμος και ενώθηκε το νότιο με το βόρειο Βιετνάμ. Ένα από τα πολλά σοβιετικά τζιπ που χρησιμοποιήθηκαν από το στρατό του Βόρειου Βιετνάμ. Το έχει και το νούμερο 1. Αυτή εδώ η καμπίνα ήταν το κέντρο ελέγχου του αντιπυραυλικού συστήματος που είχαν. Ήταν σοβιετικής κατασκευής και είχε σκοπό να αποκρούσει τις πυραυλικές επιθέσεις των Αμερικανών. Βόλτα Σαββατόβραδο στο κέντρο του Ανόη. Είναι και εθνική εορτή, έχει διάφορες εκδηλώσεις. Όλο το κέντρο έχει γίνει πεζόδρομος και έχει άπειρο κόσμο. Υπάρχει ένα υπαίθριο πάρτι εδώ πέρα. Αυτό είναι το Night Market, η δημοφιλής νυχτερινή αγορά του Ανόη.
Κάθε Παρασκευή, Σάββατο και Κυριακή κλείνει ένας από τους πιο κεντρικούς δρόμους στην παλιά πόλη και μετατρέπεται σε ανοιχτή αγορά. Άπειροι πάγκοι με κάθε λογής προϊόντα, ρούχα, μπιχλιμπίδια, σουβενίρ, οτιδήποτε μπορείς να φανταστείς και φυσικά άπειρος κόσμος που είτε απλά βολτάρει είτε ψωνίζει. Και εννοείται μπορείς να βρεις πάφθηνα πράγματα. Τα 3 μπλουζάκια 100.000 ντόγκ, δηλαδή 4 ευρώ. Και δεν είναι μόνο οι πάγκοι στο κέντρο του δρόμου, έχει και πάρα πολλά μαγαζιά που είναι ανοιχτά αυτή την ώρα. Αυτό το σταυροδρόμι, η λεγόμενη γωνία της μπύρας, είναι το κέντρο της νυχτερινής ζωής στο Ανόη. Αυτός είναι ένας από τους πιο δημοφιλείς δρόμους στην παλιά πόλη όταν πέφτει η νύχτα, γεμάτος με μπαρ και μπειραρίες. Και εννοείται ο κόσμος έρχεται εδώ όχι μόνο για να πιει μπύρα, αλλά και για να φάει φαγητό. Εδώ είναι τα λαδάδικα του Ανόη. Πριν πάμε πίσω στο ταξίδι μας, πίνουμε ένα καφέ. Και όχι ό,τι και ό,τι καφέ, αυθεντικό ιταλικό καφέ. Καφέ με κορυφαίο άρωμα και εξαιρετική γεύση. Γιατί το απογευματάκι θέλει happy traveler ταξίδι και καφεδάκι. Μένουμε σε πολύ κεντρικό σημείο. Στην παλιά γειτονιά, βασικά ανάμεσα στην παλιά γειτονιά και τη γαλλική γειτονιά. Βγαίνεις έξω στο μπαλκόνι και βλέπεις τον παλμό της πόλης. Και εδώ είναι το κατάλληλο μέρος για να απολαύσουμε τον αγαπημένο μας καφέ. Ήρθαμε στη βόρεια πλευρά του κέντρου της πόλης να δούμε τη λίμνη Χοτάι. Πρόκειται για τη μεγαλύτερη λίμνη γλυκού νερού σε όλο το Ανόη, που παρεπιπτόντως Ανόη, ξέρετε τι σημαίνει? Σημαίνει τόπος με λίμνες. Έχει δεκάδες λίμνες μέσα στην πόλη που τροφοδοτούνται με νερό από τον Ερυθρό ποταμό. Το συνολικό μήκος των ακτών της λίμνης είναι 17 χιλιόμετρα και η συνολική της έκταση 5 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Γύρω από τη λίμνη υπάρχουν πολλά όμορφα πάρκα και πολλοί ναοί. Αυτός εδώ είναι αφιερωμένος στον Ταύρο. Αυτός ο μικρός παραλιακός πεζόδρομος, που από τη μία μεριά είναι γεμάτος με μαγαζάκια, οδηγεί στο σημαντικότερο ναό της περιοχής. Αυτός εδώ ναός έχει αρχιτεκτονική τύπου ανακτόρου και είναι αφιερωμένος στη μητέρα θεά πριγκίπισσα Λιου Χάν. Πριν φύγουμε από αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα περιοχή, στην πόλη του Ανόη, να δοκιμάσουμε μία από τις πιο διάσημες λιχουδιές της ευρύτερης περιοχής. Τα κεκάκια γαρίδας. Εδώ λέγονται Μπαν Τόμ. Και έτσι έκανα τις κυρίες απ' έξω που τα φτιάχναν και λέω οπ, αυτό πρέπει να το δοκιμάσουμε. Πριν φάμε όμως, απολύμανση χεριών. Καθαράκια με σχομυρωδάτα με άρωμα φινόκιο. Λοιπόν, αυτά εδώ είναι τα Μπαν Τόμ. Κεκάκια γαρίδας. Από κάτω έχει ένα τύπο τηγανιτό κουρκούτι σαν λουκουμά και από πάνω έχει γαρίδες. Καλό φαίνεται, για να δοκιμάσουμε. Εντελώς αλουκουμάς. Εντάξει, δεν είναι γλυκό, αλλά είναι πάρα πολύ νόστιμο. Και σου φέρνουν μαζί και ένα μπολάκι με ζωμό και λαχανικά, που είναι κάπως ξινό, και ένα καλαθάκι με πρασινάδες. Παίρνεις την πρασινάδα, παίρνεις και το κεκάκι, τα βουτάς με στο ζουμί και τα τρως. Είναι από τα πιο νόστιμα πράγματα που έφαγα στο Βιετνάμ. Φτάσαμε στο αεροδρόμιο. Είμαστε έτοιμοι να μπούμε στο αεροπλάνο και να πετάξουμε για Ελλάδα μέσω Σιγκαπούρης. Πετάμε με σκουτ, με την οποία ήρθαμε εδώ στο Βιετνάμ, αλλά όταν ήρθαμε δεν πετάξαμε για την πρωτεύουσα του Ανόη, πετάξαμε για τη Χο Τσι Μιν, στα νότια, τη Σαϊγκόν. Κάναμε εσωτερικές πτήσεις, μεταφερθήκαμε ή με αεροπλάνο ή οδικός και αποχαιρετούμε το Βιετνάμ από το Ανόη.
Και κάπου εδώ το φετινό μας ταξίδι στην Νοτιοανατολική Ασία και συγκεκριμένα στο Βιετνάμ ολοκληρώνεται. Με 6 επεισόδια σε αυτή την πολύ ιδιαίτερη χώρα, 2 στο νότο, 2 στο κέντρο και 2 στο βορρά, καλύψαμε σε έναν ικανοποιητικό βαθμό τα πράγματα που αξίζει ένας ταξιδιώτης να κάνει όταν έρθει εδώ. Αν σας ενδιαφέρει να ταξιδέψετε στο Βιετνάμ, το ταξιδιωτικό γραφείο με το οποίο συνεργαζόμαστε έχει ένα πολύ καλά οργανωμένο και μελετημένο πρόγραμμα για αυτή την πολύ ιδιαίτερη χώρα της Νοτιοανατολικής Ασίας, στο οποίο περιλαμβάνει τα περισσότερα από τα πράγματα που κάναμε στο ταξίδι μας εδώ. Για την ώρα περιμένουμε να μας στείλετε προτάσεις για μελλοντικά μας ταξίδια και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το επόμενο Happy Traveler. Μέχρι τότε να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!